Καλά. Έλα κύριε, έλα. Θα σας το πάρω στα δικά σας, θα το πάρω. Κάνα κάμα και μετά Όχι, να κουφάλει και πάνω, όχι κάτω. Όπως θα κάτω. έχω το μουστάκι, να όλους πάρω το πρόβλημα. Εντάξει, περάσει. Για βγάλες, να βγάλε πρόβλημα. Ουγγαρία. Σιδηροδρομική. Κούγκα. Έλα Γιώργο μεγάλε. Κάτω τον Γιώργο, Είσαι μέσα... Πού τους άρει? Μέσα, στην άκρη κάτω. Τόσο Ναι. Πώς είσαι έτσι αμάλαγα? Πώς θα κάνουμε? έχει πολύ φως. Πρώτος κόρος. Τώρα φωτογραφία, βγάζει. Μέσα δεν πειράζει. Και αυτός από τον χρόνο. Εγώ δεν χρειάζεται. Μας το πες και δύσκολο. Όχι, δεν θα μιλήσω τώρα. Εδώ το δίδυμο. Ο Χρήστος. Θα έχει το μεταξία. Να είσαι καλά Νικολάκη. Χρήστο. Α, παιδί, αυτό με ένα χιονάδι μου. Όλοι αυτοί. Αλέξανδρε χαμόγελο, Αλέξανδρε χαμόγελο. Πες τι σ' αρέσει τη ζωή σου. Αγαπητοί φίλοι, πήρα την πρωτοβουλία να συγκεντρωθούμε όλοι όσοι ασχοληθήκαμε με το ποδόσφαιρο σε εποχές δύσκολες, αλλά αγνές και άδουλες. Τα προβλήματα που κουβαλάει ο καθένας μας τα χρόνια που πέρασαν μας έχουν αποξενώσει και αυτό με έκανε να σκεφτώ πώς θα μπορέσουμε να ξαναβρεθούμε για να θυμηθούμε και να ζήσουμε στιγμές συντροφικές, συναδελφικές, μιας εποχής που πέρασε αλλά μας σημάδεψε για τις ωραίες στιγμές που ζήσαμε. Εμείς βιώσαμε τον αγώνα τον αγνό. Όλοι προσπαθούσαμε για τον έναν και ο ένας για όλους, γιατί καμία αμοιβή, μόνο ηθική ικανοποίηση. Με καρδιά λιονταριού δίναμε τη μάχη για την νίκη. Ήταν μια εποχή που δεν υπήρχε σκοπιμότητες, δεν υπήρχαν συμφέροντα, υπήρχε ο πατριωτισμός του χωριού, υπήρχε το μεράκι για την μπάλα και η δύναμη της νιώτης μας. Είναι μια ευκαιρία σήμερα να διαλογιστούμε, γιατί έχουμε αποξενωθεί, γιατί έχουμε απομακρυνθεί από την κοινωνική ζωή. Πως στην εποχή μας εκφράζονταν με την παρακολούθηση του αγώνα από όλο το χωριό, που η μεταφορά σε όλο χωριό ήταν το γεγονός της εβδομάδος. Η δε χαρά, η λύπη της νίκης ή της ήττας σήμαινε και το πένθος ή τη χαρά στο χωριό μας. Εάν εμείς αντιμετωπίζαμε προβλήματα με τις φανέλες και τα παπούτσια, οι μεγαλύτεροι από εμάς που σήμερα είστε όλοι εδώ, δεν είχαν ούτε ποδοσφαιρικά, ούτε φανέλες, ούτε κανονική μπάλα. Από τις σαλάνες με τις μπάλες με τα μπαλώματα, τις πέτσενες, την κόλλα μαζί σου για να συνεχίσεις το παιχνίδι.
διότι πάντα έσπαζαν. Δεν πρόκειται να σας κουράσω με την πολυλογία μου. Εξάλλου εδώ μαζευτήκαμε για να χαρούμε και να διασκεδάσουμε. Θέλω να σε ευχαριστήσω για την ανταπόκριση που δείξατε στο κάλεσμα. Ευχαριστώ ακόμη και αυτούς που δεν μπόρεσαν να έρθουν στη συγκέντρωσή μας. Ένα μεγάλο ευχαριστώ επίσης στα παιδιά που βοήθησαν την οργάνωση. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όσους βοήθησαν κατά καιρούς, αθλητώντας κύπελα ή μετάλλια, δώρα όπως ο κύριος Κρέσος. Έχουν συμβάλει στην ανάπτυξη του αθλητισμού και τους ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Τους προπονητές Σγάρα Κώστα, Σταυριανού Χρήσαντο, Κωστογιάννη Ιωάννη που μας δίδαξαν το σωστό ποδόσφαιρο και είχαμε καλή φυσική κατάσταση ώστε να μην τραυματιστούμε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Δήμαρχο για την προσφορά των μεταλλίων. Θα ήθελα να αναφερθώ και στους αγώνες στίβου που διοργανώσαμε 2 φορές στο χωριό μας. Και στην ομάδα βόλη με την οποία καταφέραμε και φέραμε κύπελλο στο χωριό μας, κερδίζοντας υπάρξια τον Κυπραστικό Σύλλογο Τρικάλων, θυμάστε πάνω στην Ελλάτη. Και το έχουμε εδώ στο μαγαζί του Κυριάκου. Θα ήταν παράληψη να μην αναφερθώ και στη σημερινή ομάδα που είναι στη β' αεραστεχνική κατηγορία, συνεχίζοντας την παράδοση και είναι οι παρόντες απόψεις στη σωστή ευθύ εκδήλωση, συμβούλια και ποδοσφαιριστές. Σήμερα πιστεύω πως κατάφερα να κάνω το μυαλό σας αεροπλανάκι και να περάσει νοερά από όλα τα γήπεδα που παίξαμε ποδόσφαιρο. Όλοι κάτι έχουμε να θυμηθούμε από εκείνη την εποχή και θα παρακαλούσα να μας τα πείτε. Θέλω από τα μάτια της καρδιάς μου να σας ευχηθώ υγεία προσωπική και οικογενειακή και να ανταμώνουμε κάπου γιατί η ζωή είναι πολύ μικρή. Σας ευχαριστώ όλους και σε όλους εύχομαι καλή διασκέδαση. Θα ήθελα και τη συνέχεια, πώς έχει το πρόγραμμα. Ο κύριος Γάρας, ο κύριος Σταυριανού, παρακαλώ, και ο κύριος Κουντονάσιος θα μας πούν 2 λόγια πώς ζήσανε και πώς νιώθω το Φωτάδα. Εκπρόσωπος του Συμβουλίου της ΑΟ Φωτάδος, ο Στέργιος ο Γκόγκος. Από όλα τα συμβούλια θα πει και αυτές 2 κουβέντες. Από τους πιο παλούς ποδοσφαιριστές του 50 και του 60 θα πει 2 κουβέντες ο Γιώργος ο Κοκουψής. Αφού ακούσει όλα αυτά που θα πούν οι υπόλοιποι, πιστεύω ο Δήμαρχος θα πει τα καλύτερα λόγια για την υποψινή βραδιά. Ένα χαιρετισμό. Και τέλος την εκδήλωση θα την κλείσει ο Καπλάνης ο Στέφανος, ποδοσφαιριστής εκείνης της εποχής. Ο σημερινός πρόεδρος της ΑΟ Φωτάδος, ο Αντώνης ο Χαρίσης, θα είναι υπεύθυνος με τη σειρά των μεταλλίων μαζί με το Ζαΐρα, θα το πούμε εδώ πέρα. Και ό,τι που στήσει απόψε όλοι εδώ πέρα θα μου πει να ανακοινώσω τι προσφορά, τι λίγα θα πληρώσουμε ο καθένας και θα πληρώσουμε το μαγαζί απόψε, αφού θα περάσουμε καλά. Σας τα είπα όλα και ευχαριστώ πολύ. Καλή διασκέδαση. Κύριε Γιώργο, αγαπητέ, ευχαριστώ ιδιαίτερα για την τιμητική αυτή πρόσκληση. Αγαπητοί φίλοι ποδοσφαιριστές, ειλικρινά είμαι πολύ συγκινημένος, διότι μετά από, δεν μπορώ να το προσδιορίσω, 3 δεκαετίες εργάστηκα με όλες μου τις δυνάμεις. Παρότι ήμουν πάρα πολύ νέος, προσπάθησα μέσα από την γνώση να δημιουργήσω πολλούς καλούς φίλους. Αυτό μου έμεινε. Και μου έμεινε και κάτι άλλο, ότι μέσα από την νίκη πολλά μπορούμε να κερδίσουμε. Αλλά μου έμεινε και κάτι άλλο στη Φωτάδα. Μέσα από την ήττα και από εκεί κέρδισα. Σας εύχομαι να περάσετε ευχάριστα και για ακόμη μία φορά είμαι πολύ συγκινημένος και επιτρέψτε μου να μην κάνω καμία άλλη τοποθέτηση, διότι θα χαλάσω έτσι το σκεπτικό. Σας εύχομαι να περάσετε όσο δυνατόν καλύτερα. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα, άμα το πάρουμε τη σειρά, είναι η σειρά που θα από 2 κουβέντες. Καταρχήν, να ευχαριστήσω και εγώ τον Γιώργο. Ήταν πολύ συγκινητικό αυτό που τότε μας κάλεσε απόψε εδώ. Και να πω ότι το πολύ σύντομο αυτό διάστημα που παρέμεινα στην Φωτάδα και στην ομάδα, με έκανε να δω τόσο πολύ με πολλούς από εσάς, που να νιώθω το δικό σας χωριό σαν δικό μου.
ίσως εγώ επειδή είμαι ξένος και εδώ δεν έχω ούτε φίλους ούτε ανθρώπους δικούς μου, αυτή η χρονιά με έκανε να νιώσω ότι μεταξύ ανθρώπων φίλων, ανθρώπων συγγενών. Είναι πολύ συγκινητικό, τι να πω, τα λόγια σε τέτοιες περιπτώσεις περισσεύουν. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας να είστε όλοι καλά και τέτοιες εκδηλώσεις να γίνονται πάντα, γιατί μας γυρνάνε πολλά χρόνια πίσω, μας φέρνουν στιγμές έτσι, αναπολούμε όμορφες στιγμές, τις οποίες περάσαμε και βλέπω τη διαφορά που υπήρχε τότε μέσα στο ποδόσφαιρο με τη σημερινή εποχή. Εύχομαι τα πράγματα να ξανάρθουν όπως ήταν τότε. Δεν θα πω περισσότερο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ πραγματικά έχω νιώσει μια πολύ μεγάλη έκπληξη για αυτή τη συγκέντρωση και μου ήρθαν στο μυαλό οι μνήμες, οι οποίες πρέπει να ξέρετε ότι είναι άσβεστες. Και για να σας το αποδείξω, θα σας πω ότι θυμάμαι τους ποδοσφαιριστές μου με τα μικρά τους ονόματα. Αρχίζοντας από τους τερματοφύλακες, τον Λία και τον Γιώργο, την άμυνα, τον Σπύρο, τον Κώστα, τον Στέφανο, τον Αντώνη, τον Μίτσο και πάμε στο κέντρο. Τον Αντώνη, τον Νίκο, τον Στέριο, τον Νίκο, ο οποίος δεν τον είδα σήμερα εδώ πέρα. Κολογός. Και πάω και στην φαντεζή επίθεση. Ο Ζαΐρας, δεν τον ονομάζω με το όνομά του, Στέφανο. Ο Θήμιος, φανταστικό εξτρέμ. Το Τάγκς που δεν τον είδα, ο Γιώργος, που έδωσε τη θέση στον Αντώνη. Ο Χρήστος. Και βέβαια και νεότεροι που δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν συνέχισαν αυτή την παράδοση, όπως ο Παπαλαζάρου, που το θυμάμαι, που ήταν πολύ καλό αριστερό μπακ. Και βέβαια όλοι οι φίλαθλοι οι οποίοι στέκονταν πολύ κοντά στην ομάδα και μάλιστα μ' άρεσαν πολύ οι συγκεντρώσεις, είτε μετά από κάποια ήττα είτε μετά από κάποια νίκη, που όλοι αναλύαμε τα περιστατικά και πολλές φορές δεν ήθελα να το πω κόσμια, με φωνές, οι οποίες τον όνα το ενδιαφέρον και την επόμενη Κυριακή πάλι πηγαίναμε και κερδίζαμε όλοι μαζί. Αισθάνομαι λοιπόν την ανάγκη να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για την πρόσκληση αυτή που μου κάνατε και να ξέρετε ότι πάντα, γιατί πέρα από το ποδόσφαιρο και αρκετά παιδιά από το Στίβο περάσαν από τα χέρια μου και με αξιόλογες επιτυχίες. Θέλω να πιστεύω ότι αυτή η ομίγυρη, αυτή η σύναξη θα συνεχιστεί και τα παιδιά, τα δικά σας τώρα πλέον, να συνεχίσουν να αθλούνται, γιατί ο αθλητισμός είναι αυτός που σήμερα αποτελεί κόσμημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θέλω κι εγώ με τη σειρά μου να πω δύο λόγια για το τι ζήσαμε σαν διοίκηση εκείνα τα χρόνια, το οποίο το πρώτο πρόβλημα που είχε η διοίκηση τότε ήταν η μεταφορά. Μαζευόμασταν με λίγα λεφτά, αυτά τα οποία είχαμε, και προσπαθούσαμε να μεταφέρουμε την ομάδα. Σε αυτό ήταν και είναι πάντα το χωριό μας μπροστά. Πάντα το χωριό μας βρισκόταν τα άτομα τα οποία θα βοηθούσαν. Ή με το αμάξι, το οποίο ήταν λιγοστά στην εποχή που ήμουν εγώ. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά να πούμε ότι την αγωνία που είχαμε όλοι μαζευόμαστε στην πλατεία, πώς θα μεταφέρουμε την ομάδα. Αυτό είναι κάτι το οποίο και σήμερα το βλέπω και λέω ότι είναι δυνατόν να μπει σε αυτά να κάναμε τότε, και όμως τα κάναμε. Σήμερα δεν έχει πρόβλημα, η ομάδα μεταφέρεται με όλους, με δικά τους αμάξια, είναι κάτι διαφορετικά. Εμείς ζήσαμε πράγματι, προσφέραμε και βάσει το χωριό, δηλαδή το χωριό μας βοήθησε και προσφέραμε αυτά που προσφέραμε. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω, είναι το επίπεδό μας και αυτό που γίνεται απόψε
θεωρώ ότι το χωριό μας έχει ανέβει και το επίπεδό μας είναι πάρα πολύ καλό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αγαπητοί φίλοι, βλέπω εδώ